Γεια σας παιδιά. Ξεκινήσαμε νωρίς να πάμε να φέρουμε τα μελίσια πίσω στη βάση, στην Αθήνα, στον ημιτό. Το παραγωγικό το κοπάδι είναι στην Εύβοια. Τα μικρά τα είχα πάει στην Πάρνηθα για κουμαριά. Οπότε ξεκινάμε με τα παραγωγικά, το πρώτο κοπάδι Εύβοια. Έτοιμοι φορτώσαμε και φύγαμε για τα μικρά. Φορτώσαμε και τα μικρά, όλα με τους σημάντες τους, σφιχτά καλά, να μην κουνιούνται και έτοιμοι για το δρόμο της επιστροφής. Φτάσαμε στη γιορτινή Αθήνα και φύγαμε για βουνό. Ανοίξαμε τις πόρτες τους για να είναι ανοιχτές το πρωί, να βγουν τα μελίσια να πετάξουν, να βρουν την περιοχή τους και το νέο τους μέρος. Βάλαμε νερό, απαραίτητο, χειμώνα καλοκαίρι, και το πρωί μία επιθεώρηση όλα τα μελίσια για να κάνουμε θεραπεία για τα τσιμπούρια που έχουν οι μέλισσες και να ελέγξουμε αν έχουν επαρκές τροφές σε μέλια για να βγάλουν το διάστημα του χειμώνα. Χρόνος για βίντεο δεν υπήρχε, διότι μου είχε σπάσει το δόντι και έπρεπε να πάω το μεσημέρι κατεπηγόντως στον οδοντίατρο, οπότε τα μελίσια έπρεπε να ανοιχτούν με ταχυδαχτυλουργικές κινήσεις. Αυτή ήταν και η τελευταία επιθεώρηση της χρονιάς. Τα κοριτσάκια θα τα ξανανοίξουμε τώρα από το νέο έτος. Σας εύχομαι καλή χρονιά, υγεία σε όλους και όποιος είναι μάγκας ή μάγκισσα να κάνει μια εγγραφή στο κανάλι, ένα like στο βίντεο. Τα λαμώ για δρόμο. Γεια σας.